Το μυστρί άφησε εποχή. Με παίρνουν τώρα τηλέφωνο κόσμος και λέει ο κύριο Πατακός. Κορίτσια. Ναι, ο Μιστράκιας. Ναι, ο Μιστράκιας, ο Μιστράς. Συνελήφθησαν άπαντες πάσης ιδεολογίας και κατηγορίας και παρατάξεως όσοι θεωρούνται ότι ή το δυνατόν αντιδράσουν. Παπαδόπουλος, Παπανδρέου δεν ήρθανε πρόσωπο με πρόσωπο? Και δεν θα αντέδρα. Ναι. Θα αντιδρούσε. Ναι. Μιλήσανε, τάπανε. Αν το ξέρετε, λέω. Το σχέδιο δεν προβλέπετε τέτοια πράγματα. Εσείς ήρθατε πρόσωπο με τον Παπανδρέου? Ήρθα πρόσωπο με πρόσωπο, όχι το βράδυ, την επομένη το απόγευμα. Ωραία. Που είχαν συλληφθεί στο κέντρο εκπαιδεύσεως των θωρακισμένων. Τι του είπατε? Πήγα και τους είπα, κύριοι, μην ανησυχείτε, ευρίσκεστε σε δίκαια και τίμια χέρια. Μην ανησυχείτε καθόλου. Είναι προσωρινή αυτή η κατάσταση, θα περάσει λίγα συντόπως. 1, 2, 3, 24 ώρα. Και την επομένη πράγματι τους πήραμε σε ξενοδοχείο στο Πικέρμι, αριστοκρατικά. Και πήγα και τους έβλεπα και ρώταγα, θέλετε τίποτε? Θέλαμε να παίρνουμε πρέφα, να παίρνετε πρέφα. Θέλαμε κρασί, πάρτε κρασί. Θέλετε αστακό. 1000 δραχμές την ημέρα το καθεσίτο του καθενός. Άλλοι στο Πικέρμι, άλλοι στη Γιάρο, δεν ήσασταν δίκαιος. Και στη Γιάρο το ίδιο εφρόντιζα. Δεν είπα βέβαια αστακό, ας το πιάνανε, κολυμπάγανε. Μη γελάτε, είναι σοβαρά. Λέτε ότι οι Αμερικανοί δεν είχαν κανενός είδους συγγένεια, συνεργασία με την κίνηση που κάνατε. Όμως, σας θυμίζω ότι ο Νίξον ήταν και ο πρώτος ξένος πολιτικός, ο οποίος 1-2 μήνες μετά την 21η Απριλίου επισκέφθη επίσημα τη χώρα μας. Με επισκέφθη προσωπικός. Στο γραφείο μου όταν ήμουν υπουργός εσωτερικών. Αυτός δεν ήταν τίποτε. Ήταν ο τέος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Όχι, μάλλον αντιπρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών πριν. Διότι τότε ήταν ο Τζόνσον. Μάλιστα. Ο Νίξον λοιπόν περνούσε από Αθήνας και πήγαινε Κίνα 4-5 μήνες μετά την Επανάσταση. Το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι. Και με ρώτησε, γιατί κάνατε την Επανάσταση? Του είπα. Μου λέει, μα δεν πρέπει να κάνετε εκλογές? Θα το βρούμε εμείς. Και το ξανάπα το όχι, επίσημα πλέον, αντιπρόεδρος κυβερνήσεως το 1970, όταν πήγα στην Αμερική για την κηδεία του Άιζενχάουερ. Στο γραφείο του, στο ΟΒΑΛ, ο κύριος Νίξον, ο Μακαρίτης, καλούσε για 10 λεπτά έκαστον εκπρόσωπων της κυβερνήσεως των κρατών τα οποία επήγαν να λάβουν μέρος στην κηδεία του Άιζενχάουερ. Πήγα κι εγώ. Με κάλεσαν λοιπόν κάποια στιγμή, πήγα για 10 λεπτά. Έκανε 90 λεπτά. Ερχόταν ο τελετάρχης και του έλεγε, τελείωσαν, πήγαινετε. Και με ρώταγε, βασανίζετε, κρατάτε τον ελληνικό στρατό στο λεκανοπέδιο Αττικής, που ήξερε ο πρόεδρος λεκανοπέδιων Αττικής. Κάποιοι άλλοι εδώ πέρα το λέγανε υψίπεδον. Λοιπόν, με ρώταγε και επέμενε ο Νίξον να κάνετε εκλογάς. Θα κάνουμε εκλογάς όταν θέλουμε εμείς. Όχι, κύριε πρόεδρε, δεν θα κάνουμε. Η Γιάρος που άνοιξε έμεινε όλα τα χρόνια. Η Γιάρος, όχι όλα τα χρόνια, με τα 2 χρόνια δεν έμεινε κανείς. Πήγαινα εγώ, πήγε ο Στάλιν, ο μπαμπάς σας, καμιά φορά στη Σιβηρία. Εγώ δεν πήγαινα κάθε 2 φορές τη εβδομάδα στο Γιάρο και έβγαζα πάντα υπερβάντα την ηλικία των 70 ετών. Μόνος μου πήγαινα στη Γιάρο για να βοηθήσω τους ανθρώπους που μπορεί πολλοί να ήταν γέροι, άρρωστοι
μητέρες με μωρά, έγκυες, όλα αυτά τα εθεράπευα επί τόπου. Το λέω επειδή μια σειρά μέτρων πήρατε. Ένα από τα μέτρα αυτά, και ήταν και το πιο, θα λέγαμε, επώδυνο, υπό την έννοια ότι πήγαν πολλοί κόσμος. Πήγαν 2, 3, 4.000. Πόσοι ήταν, αλήθεια? Ωραία. Αυτό σημαίνει δημοκρατία, ελευθερία. Πώς δηλαδή, με ποιον τρόπο εφαρμόζεται αυτή η Αυτό που λέτε. δημοκρατία? Αυτοί πώς εκτοπίστηκαν, με τι απόφαση, στρατοδικείου? Όχι. Με απόφαση του σχεδίου προμηθεύσει. Έλεγε ο προμηθέας για Γιάρο. Προέβλεπε τον τόπο που θα πάνε οι συλλαμβανόμενοι. Το έλεγε. Βεβαίως. Όπως προέβλεπε και τους τόπους που θα πάνε οι δυνάμεις, ενεργούσε βάσει του σχεδίου προμηθεύσει. Τώρα, η Γιάρος που δεν λειτουργούσε πριν είχε κάποια κτίρια εκεί, έτσι. Είχε κτίρια. Ποιοι τα διοικούσαν αυτά τα κτίρια? Είχε διοικητή? Βάλαμε στρατοπεδάρχη. Στρατοπεδάρχη. Βεβαίως. Και βάλαμε και αξιωματικό μηχανικού να κάνει όσα έργα είναι δυνατόν να περνάνε καλύτερα οι άνθρωποι. Δηλαδή τι έργα? Χτισήματα? Κτισήματα, μπάνια, ό,τι χρειάζεται, ό,τι είναι δυνατόν. Η τροφοδοσία, ας πούμε, επειδή είναι και ένα άγωνο νησί αυτό, η τροφοδοσία σε τρόφιμα. Γινότανε από θαλάσσης. Δικαιούνται να πηγαίνουν οι συγγενείς των μια φορά την εβδομάδα, να τους βλέπουν, να τους κουβαλάνε ό,τι θέλουν, και εμείς γι' αυτό πήγαινα. Πώς περνάτε εδώ, τι θέλετε να σας δώσω. Εσάς προσωπικά ως Πατακό, σε συνομιλία που είχατε με εκτοπισμένο, σας ανέφερε τα προβλήματα διαβίωσής του? Βεβαίως. Παραδείγματος χάρη, τι σας λέγανε οι εκτοπισμένοι? Τι σας λέγανε συνήθως? Ότι βέβαια δεν τρώμε όπως τρώμε στο σπίτι μας. Ναι. Αλλά οπωσδήποτε δεν έχουμε παράπονα. Για κακοποιήσεις σας λέγανε? Ούτε μία κακοποίηση. Αποκλείεται να έγινε από κακοποίηση στη Γιάρο. Αποκλείω τελείως. Εσείς είστε ένας άνθρωπος ο οποίος λέτε ότι οι άνθρωποι είμαστε και λάθη κάνουμε. Αυτοκτονώ εάν με αποδείξει ένας της Γιάρου ή της Λέρου ότι κακοποιήθη.